Αν ο Παναθηναϊκός πάρει και τον Παπαγιάννη, το ρόστερ του έκλεισε για φέτος. Τόσο απλά. Ο Παναθηναϊκός φαίνεται να έχει αλλάξει ήδη σελίδα μετά τον αποκλεισμό στο Final Four του Abu Dhabi από τη Φενέρμπαχτσε. Η διοίκηση των Πρασίνων και ο Οργίνα Ταμάν, μετά το μεταγραφικό μπαμ που έκαναν με τον DJ Shorts, ενίσχυσαν ακόμα περισσότερο την περιφέρειά τους, αποκτώντας τον Βασίλη Τολιόπουλο. Με αυτές τις κινήσεις και με δεδομένη πλέον την αποχώρηση του Λορέντζο Μπράουν, ο οποίος δεν κατάφερε ποτέ να πιάσει τα υψηλά στάνταρ απόδοσης που είχε στη Μακάμπι, ο Παναθηναϊκός αυτή τη στιγμή που μιλάμε ίσως έχει την καλύτερη πεντάδα guard στην Ευρώπη. Κώστας Λούκας, Κέντρικ Ναν, Τζέριαν Γκραντ, Βασίλης Τολιόπουλος και φυσικά ο TJ Shorts. Παράλληλα, όλο και πιο έντονα ακούγεται η επιστροφή του Γιώργου Παπαγιάννη στα πράσινα. Αν ολοκληρωθεί αυτή η μεταγραφή, τότε η μόνη κρεμότητα που θα έχουν οι πράσινοι θα βρίσκεται στη θέση 3. Εκεί όπου λογίζεται σίγουρα βασικός ο Τσέντι Όσμαν και παραμένουν ερωτηματικά οι Μάριος Γκριγόνης και ο Ιωάννης Παπαπέτρου. Αν οι δύο τελευταίοι παραμείνουν υγιείς και δείξουν έτοιμοι να βοηθήσουν, τότε ο Παναθηναϊκός λογικά δεν θα χρειαστεί καμία άλλη μεταγραφή. Με λίγα λόγια, ο Παναθηναϊκός με την ενδεχόμενη απόκτηση του Παπαγιάννη στη θέση 5 και τις εκκρεμότητες που υπάρχουν ακόμα για τη θέση 3, ίσως έχει ήδη έτοιμο το ρόστερ της επόμενης χρονιάς.